Η τεχνική είναι ο πρώτος πυλώνας της αυτοάμυνας. Τεχνική ονομάζουμε την κινησιολογική δεξιότητα που θα μας επιτρέψει να αντιμετωπίσουμε μια επίθεση ή ένα κίνδυνο. Το ερώτημα που προκύπτει είναι πώς επιλέγει κανείς τις τεχνικές που θα χρησιμοποιήσει σε ένα σύστημα αυτοάμυνας. Μπορεί απλά κάποιος να πάρει κάποιες τεχνικές από άλλα συστήματα μάχης, ίσως, ή να δημιουργήσει σε εισαγωγικά δικές του, σύμφωνα με το τι του αρέσει ή τι θεωρεί εκείνο σωστό. Δεν είναι τόσο απλό. Καταρχάς, πρέπει να βασίζεται σε μια επιστημονική προσέγγιση. Η επιστημονική αυτή προσέγγιση πρέπει να συμβαδίζει και με τα εμπειρικά δεδομένα μας. Τα εμπειρικά δεδομένα, δηλαδή η μελέτη πραγματικών περιστατικών, είναι πολύ σημαντική στην αυτοάμυνα, διότι σε αντίθεση με τα μαχητικά αθλήματα, τα πραγματικά περιστατικά βίας δεν είναι τόσο συχνά. Οφείλουμε να τα μελετάμε εις βάθος, διότι ακριβώς λόγω της σπανιότητάς τους μπορούν να μας δώσουν πολλά δεδομένα ώστε να καταλάβουμε, να αντιληφθούμε αν οι τεχνικές μας είναι εφαρμόσιμες, αποτελεσματικές ή όχι. Μία άλλη παράμετρος που πρέπει να λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη μας όταν αναφερόμαστε στις τεχνικές μας είναι το ανθρώπινο ένστικτο. Όταν ο άνθρωπος βρίσκεται υπό καθεστώς φόβου, πίεσης, στρες, όπως είναι μια κατάσταση αυτοάμυνας, οι αντιδράσεις του σώματος είναι πολύ αυθόρμητες, είναι γραμμένες στο DNA μας. Άρα λοιπόν, μέσα στην κινησιολογία της τεχνικής πρέπει να λαμβάνουμε πολύ σοβαρά τις αντιδράσεις που θα κάνει ούτως ή άλλως μόνο του το σώμα. Επίσης, οι τεχνικές αυτοάμυνας που χρησιμοποιούνται σε ένα σύστημα πρέπει να έχουν μεταξύ τους συνοχή, μια λογική συνέχεια, πρέπει να αποτελούν μέρη μιας λογικής αλυσίδας. Όταν έχω ένα πρόβλημα, δεν θέλω να έχω πολλές επιλογές, διαφορετικές επιλογές. Όσο περισσότερες διαφορετικές επιλογές έχει κανείς, τόσο περισσότερο χρόνο χρειάζεται για να τις σκεφτεί και να επιλέξει ποια από αυτές είναι καλύτερη. Άρα όταν έχω τεχνικές οι οποίες είναι εντελώς διαφορετικές μεταξύ τους, κινησιολογικά, θα χρειάζομαι πολύ περισσότερο χρόνο για να σκεφτώ τι πρέπει να κάνω και ο χρόνος είναι πολύτιμος στην κατάσταση αυτοάμυνας. Άρα λοιπόν θέλουμε τεχνικές οι οποίες όσο είναι εφικτό αυτό να μοιάζουν μεταξύ τους, ιδιαίτερα αν αναφερόμαστε σε μια ίδια οικογένεια απειλών ή επιθέσεων. Για παράδειγμα, εάν κάποιος αντιμετωπίζει μια επίθεση από αιχμηρό αντικείμενο, οι αντιδράσεις που θα μάθει στην αυτοάμυνα πρέπει να μοιάζουν μεταξύ τους ανεξαρτήτως από ποια γωνία έρχεται αυτό το αντικείμενο. Διότι όταν έρθει μια τέτοια επίθεση δεν έχουμε καθόλου χρόνο να σκεφτούμε τι πρέπει να κάνουμε. Μια τεχνική πρέπει να υπηρετεί τις αρχές του συστήματος. Ένα σύστημα αυτοάμυνας διέπεται από αρχές. Οι αρχές είναι κάποιες βασικές πρακτικές, θεμελιώδεις πρακτικές ή αλήθειες, πάνω στις οποίες βασίζουμε όλη την προσέγγιση μας στην αυτοάμυνα. Μια πολύ βασική αρχή στην αυτοάμυνα, όταν βρισκόμαστε στην πραγματική ζωή στον δρόμο, είναι ότι δεν θέλουμε, δεν επιδιώκουμε ποτέ να βρεθούμε στο έδαφος. Όταν κάποιος βρεθεί κάτω, είναι πολύ τροτός, διότι δεν έχει τρόπους να αμυνθεί εύκολα, μπορεί να περικυκλωθεί πολύ γρήγορα από πολλαπλούς επιτιθέμενους και ούτω καθεξής. Όταν κανείς βρεθεί στο έδαφος, η αυτοάμυνα υπαγορεύει πως πρέπει να σηκωθεί όσο πιο γρήγορα γίνεται από αυτή τη θέση. Άρα, εάν μελετάμε μια τεχνική εδάφους, θα πρέπει ως πρώτη αποστολή της να μας δώσει τα εφόδια να σηκωθούμε από το έδαφος όσο πιο γρήγορα γίνεται. Εάν λοιπόν τα εμπειρικά δεδομένα κάποια στιγμή μας δείξουν ότι μια τεχνική πρέπει να αλλάξει ελαφρώς, να παραμετροποιηθεί ελαφρώς προκειμένου να γίνει πιο αποτελεσματική, αυτό είναι εφικτό να γίνει, αρκεί η τεχνική να συνεχίσει να υπηρετεί τις αρχές, τις βασικές αρχές του συστήματος. Αυτά είναι τα στοιχεία που συντελούν στην αποτελεσματικότητα μιας τεχνικής. Η τεχνική είναι ο πρώτος πυλώνας της αυτοάμυνας. Στο επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε με τον δεύτερο που είναι η τακτική.